43η ανάβαση φορταριάς. Μετά από τις καταστροφές του 2023, φέτος τα βουνά πήραν ξανά ζωή με τις 90 συμμετοχές. Οι οδηγοί ξεσήκωσαν το κοινό με τα περάσματά τους και ξύπνησαν μνήμες από αναβάσεις προηγούμενων ετών. Πάμε να ρίξουμε μια γρήγορη ματιά στο τι γίνεται στα πιτ πριν δούμε μερικά περάσματα από τους οδηγούς.
Μαζί μου ο Πιτ Παρθένης. Πιτ, μετά από ένα χρόνο που ανάβαση δεν έγινε στο Βόλο λόγω των πλημμυρών, έρχομαστε φέτος. Τρέχεις σε μια άδεια για μένα Φόρμουλα Σαλούν να κοντράρεις μόνο τον κύριο Μάριο Ηλιόπουλο. Δεύτερος γενικής απέναντι από μεγαθύρια, μία ηλιόλου στη σημερινή μέρα και δοκιμές με υγρασία και βροχή. Εντάξει, δοκιμές όπως είδες, πρώτο σκέλος ήταν και επιλογή λασσιγών που είχαμε μια διαφορά με τον Μάριο, ούτε ένα δευτερόλεπτο. Αυτό το είδες. Από διαφορά είχαμε με αρκετή διαφορά με τους άλλους υπόλοιπους. Δεύτερο σκέλος μετά επέλεξα να πάμε slick. Σαββάτο μιλάμε και είχαμε πάλι με διαφορά με τον Μάριο. Πρέπει να είχαμε 4 δευτερόλεπτα με τον Μάριο. Εντάξει, όπως και τίποτα, ο Μάριος είναι εδώ δύο δύσκολους ανθρώπους να κυνηγήσεις. Και μόνο που το κυνηγάς τον άνθρωπο, φίλε, είναι δύσκολο. Βλέπεις τώρα, μιλάς για ένα έργο, ο άνθρωπος παίρνει ολόκληρο ομάδα εργοστάσιο να κάνει κάτω με εμένα. Που εγώ μόνος μου είμαι ένα one man team και βάλω αυτόν τον άνθρωπο. Κοίτα, είμαι ευτυχισμένος. Εγώ έχω πει πάντα θέλω να κόβω το ένα του χιλιόμετρο. Ενώ αν μια ανάβαση έχει 5 χιλιόμετρα, είναι 5 δευτερόλεπτα διαφορά. Με τον Μάριο στις καλές μέρες. Όταν αρχίσω και κόβω αυτό το πράγμα και το σφάζω σιγά σιγά και το πάω 4,5-3,5, είμαι ευτυχισμένος. Για μένα νίκη είναι. Δεύτερη θέση, φίλε, μετά από πίσω από όλα τα άλλα θηρία που είναι από πίσω, γιατί είναι αρκετά αμάξια δυνατά. Μίλησε με κάποια group knee 4 αμάξια και ο Θανάσης και ο Μπενής που οδηγήσαν και έκαναν 54 και 56. Ήταν χρόνος. Το 2,53 που έκανα σήμερα έκανε το ρεκόρντ μου εγώ. Παρόλο που είχα βλάβη, παρόλο που φεύγω και με βλάβη με το αυτοκίνητο, δυστυχώς μου έκατσε στραβή. Σαββάτο ήταν ωραίο το αμάξι και Κυριακή μου έκανα λίγο τα δικά του. Ατσάνιμά και Κυριακή έκανα τα ρατέσματα, κοψίματα και τέτοια. Δεν μου βγήκε ο χρόνος που ήθελα. Και πάλι το βλέπεις ότι φοράω ένα λάσκο που η Michelin διαφημισμένη δύσκολο να δουλέψει στην πορταριά και πάλεψα να τη δουλέψει στην πορταριά που οι περισσότεροι που κάνουν χρονάρες όλοι εδώ στην ανάβαση φοράγανε λάσκια Pirelli. Άρα καταλαβαίνεις τι δύσκολο είναι. Φεύγοντας, δεν φεύγεις άδειος, φεύγεις γεμάτος. Ένα κύπελο δεύτερη θέση. Πιστεύω φαίνεται εδώ είναι αρκετά θηρίο. Μπορώ να πω ότι είναι από τις λίγες φορές που έχω πιάσει. Τόσο μεγάλο, όχι τόσο μεγάλο, τόσο ωραίο. Γιατί δεν είναι φοβερό. Αυτό που σου είπα είναι ότι άνετα θα λέγαμε ότι είναι ένα τρόπαιο Φόρμουλα 1. Έτσι. Όχι, πραγματικά, μπράβο τους. Και κλείνοντας, επόμενος και τελευταίος αγώνας για το κύπελλο αναβάσεων και το πρωτάθλημα είναι η ανάβαση του Αχλαδόκαμπου 2 με 3 Νοεμβρίου. Υπάρχει ομαλός Αχλαδόκαμπο και μετά υπάρχει η Ελασσόνα. Μη σιγάς 3 αναβάσεις είναι. Εγώ έχω κάνει τώρα 3. Από ό,τι κατάλαβα θα μετράνε οι 6. Θα δούμε τώρα. Ένα έφυγε στο σπίτι μου, ήταν μια παράδεκτη λόγω δεν έγινε ποτέ αυτή η ανάβαση. Δυστυχώς μεγάλη πίκρα για μένα και στο σπίτι μου εκεί το στηρίζω την πιτίτσα. Δεν έγινε. Αυτό για μένα είναι πίκρα. Μέσα στην καρδιά μου πονάει πάρα πολύ. Και δυστυχώς δεν παίρνω ποτέ απαντήσεις για τίποτα από αυτά. Να είμαι εγώ λίγο off the record, να είμαι λίγο σκληρός με αυτά που λέω. Γιατί σαν πρόεδρος του ΣΟΑ δεν πήρα ποτέ μια σοφή απάντηση. Άρα όπως βλέπεις και σου έχω πει ξανά και για μένα σιγά σιγά τελειώνω και αυτά τα ΣΟΑ. Σιγά σε κόβω και εγώ δεν το βλέπω να τραβήξει άλλο. Δεν έχω χρόνο. Έχω άλλα πρέπει να ασχοληθώ. Έχω το μαγαζί, έχω τους αγώνες. Δεν μπορώ να ασχοληθώ με όλα. Προσπαθώ. Κοίταξε, εγώ επόμενος και τελευταίος αγώνας για το πρωτάθλημα αναβάσεων είναι ο Αχλαδόκαμπος. Για σένα για να έρθεις μαζί. Για μένα. Για μας έχουμε άλλους 3. Αλλά θα δούμε σε τι ποιες θα πάω. Τώρα που είμαι εδώ ήδη σε μια βαριά θέση και κυνηγάω και εγώ να δω μήπως τελειώσει το πρωτάθλημα ή δεν τελειώσει, θα δούμε. Ωραία. Οπότε. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Για άλλη μια φορά που είστε δίπλα μας και να είσαι καλά. Ετοίμασε και να ράβει γι' αυτό. Ναι, και πιστεύω σιγά σιγά ανεβαίνει σαν σκυλί. Ανεβαίνει, το βλέπεις παντού. Όπου το βλέπεις, πάντα με ένα βιντεάκι στο χέρι. Με κάμερα. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιστροφή. Γεια σας.